Το κορίτσι μας. Λοιπόν, είναι η τελευταία μου, δεν πειράζει όμως. Απλά in May, early June, with white flowers. Έχουμε κάνει έγγραφα Αξιοποιείς τα στην πάντα. Αλβέρα. Θα συζητήσουμε όπως συζητάμε κανονικά, έτσι, όπως σε ένα καφέ μεταξύ φίλων, χαλαρά, και μέσα σε αυτή την ησυχία και τη γαλήνη εδώ του Ιδρύματος και την ομορφιά θα επεξεργαστούμε πολύπλοκα θέματα, πολύπλοκα ζητήματα, με έναν τρόπο όμως συμμετοχικό που αξιοποιεί τη γνώση και τη σοφία του καθενός και τη δημιουργικότητά του πάνω απ' όλα. Αυτό που με κάνει να είμαι αισιόδοξη είναι ότι όλοι οι άνθρωποι που έχουν έρθει εδώ νοιάζονται για αυτό το θέμα. Έτσι, και όταν νοιάζεσαι, συνεισφέρεις. It's a bit lost the then mayor of Rhodes, the one who accepted the donation and the one who supported us in our restoration work. Και μας δίνει τη δυνατότητα να το κάνουμε αυτό. Είναι το πρόγραμμα Sincere, ένα project ευρωπαϊκό, το οποίο κάνει αυτή την ερώτηση σε όλους μας, αλλά κυρίως σε ανθρώπους που ασχολούνται με τεχνικά θέματα. Η δεύτερη πτυχή του προγράμματος η σημαντική πτυχή είναι οι άνθρωποι. Η βασική μας ερώτηση είναι πώς μπορούμε εμείς ως πολίτες να συμβάλλουμε στην προστασία της αρχιτεκτονικής μας κληρονομιάς. Αυτή λοιπόν είναι η ερώτηση, την οποία όμως θα την επεξεργαστούμε με έναν ιδιαίτερο τρόπο. Με μια συμμετοχική διαδικασία που λέγεται World Café. Καλή ώρα. Είμαστε σε ένα καφέ αυτή τη στιγμή, έτσι. Θα μετατρέψουμε το καφενείο από πολύ χαλαρό σε λίγο πιο συγκροτημένη διαδικασία. Η διαδικασία μας επιτρέπει να συζητάμε συμμετοχικά, με πολλαπλές συνδέσεις, έτσι ώστε να φτάνουμε σε σύνθεση ιδεών. Και άρα τι? Αξιοποιούμε όλο το δυναμικό που υπάρχει παρόν στο χώρο. Αυτό το δυναμικό μπορεί να είναι όλες οι ιστορίες που κουβαλάμε σε σχέση με την αρχιτεκτονική μας κληρονομιά. Μπορεί να είναι οι δεξιότητές μας, οι σχέσεις μας πάνω απ' όλα, τα ταλέντα μας. Όλα αυτά τα χρειαζόμαστε και τα επικαλούμαστε για να τα αξιοποιήσουμε χρόνια πίσω. Έχουμε πάει δηλαδή μια επέτειο 30 χρόνια. Αυτό λοιπόν είναι το αγγλικό πρωτότυπο, αλλά έχουμε και το ελληνικό πρωτότυπο, το οποίο εκδόθηκε το 2021 εν μέσω πανδημίας. Λοιπόν, η πρώτη πρόσκληση που θέλω να σας κάνω είναι ότι επιβραδύνουμε, νομίζω ήδη το κάναμε αυτό μέσα στον κήπο, καθώς έτσι συνδεθήκαμε με τη φύση και την ιστορία του Ιδρύματος, αλλά είναι ένα ζητούμενο το να επιβραδύνουμε έτσι ώστε να έχουμε χρόνο για σκέψη και αναστοχασμό. Δεν βιαζόμαστε, δεν προτρέχουμε να βρούμε απαντήσεις αμέσως, ησυχάζουμε, χαλαρώνουμε, πίνουμε το καφεδάκι μας και παίρνουμε το χρόνο μας. Άρα λειτουργούμε με ήρεμο μυαλό. Μια δεύτερη πολύ σημαντική αρχή και προτροπή προς όλους είναι ότι ακούμε, όχι όμως για να μιλήσουμε, να προτρέξουμε, να δώσουμε απάντηση στην ερώτηση που νομίζουμε ότι ακούμε, αλλά για να καταλάβουμε. Μιλάμε επίσης και με έναν άλλο τρόπο, μιλάμε και από την καρδιά, δηλαδή εκφράζουμε τα συναισθήματά μας, δεν κρατάμε μόνο το μυαλό, αλλά δεν το αφήνουμε και έξω το μυαλό. Έτσι, μιλάμε και από την καρδιά, το συναίσθημα, αλλά και από το μυαλό. Δεν είναι απλά προφορική η συζήτησή μας, μπορούμε να σημειώνουμε, μπορούμε να σχεδιάζουμε, να μουτζουρώνουμε ακόμα.
κρατάμε, εστιάζουμε, επικεντρωνόμαστε σε αυτό που είναι πραγματικά σημαντικό. Όταν είναι να συνεισφέρουμε, όταν είναι ακόμα και όταν ακούμε, να επικαλούμαστε το σημαντικό. Πάλι εστιάζουμε στην ακρόαση για να πούμε ότι υπάρχει και μια άλλου τύπου ακρόαση που είναι η συλλογική ακρόαση. Ακούμε λοιπόν μαζί, ενώ συζητάμε, κάνουμε σαν να παίρνουμε μια θέση πιο ψηλά για να δούμε τη συλλογική εικόνα και να δούμε αν αναδύονται κάποια μοτίβα στη συζήτησή μας. Δεν είναι ότι έχουμε μια σειρά, έναν κατάλογο ιδεών, αλλά τη συνδέουμε για να δημιουργηθεί μια άλλη ιδέα που θα φέρει κάτι πολύ πιο δυνατό από τη μία ιδέα. Συνδεσιμότητα λοιπόν, κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Αλλά το πιο σημαντικό απ' όλα είναι αυτό. Διασκεδάζουμε, περνάμε καλά. Στα αγγλικά λένε, οι φίλοι μας, if isn't fun, isn't working. Νοικιάζεται. Γιατί έχουμε πάρει δημόσιες υπηρεσίες, είναι κάπως στατικό. Και εκπαιδευόμενοι από το Κυπριακό Ίδρυμα και γενικά από ανθρώπους πολύ αφοσισμένους, βλέπω και μελετώ πώς η φιλοσοφία. Μια κουβέντα από κάθε τραπέζι. Έτσι, για να πάρουμε μια ανατροφοδότηση. Αυτό που επικοινωμένη. Υιοθεσία λέμε εμείς. Υιοθεσία, ωραία. Εμείς έχουμε δύο λέξεις. Πολύ ωραία. Διαχείριση, συμπερίληψη. Διαχείριση, συμπερίληψη. Οι δυνατές λέξεις. Εδώ το τραπέζι. Ανάληψη ευθύνης. Άρα, σημαντικό. Και από εδώ. Εμείς την κοινωνικοποίηση των μνημείων θα πούμε. Κοινωνικοποίηση των μνημείων. Δηλαδή να έχουν σχέση με Πρόσβαση στα μνημεία. Άνοιγμα. Έχουμε έναν ακόμα γύρο που είναι ο τελικός μας και ίσως πιο ουσιαστικός από την άποψη της δράσης και από την άποψη των συνεργειών. 2. Για να αναγνωρίσουμε την αξία του δημόσιου χώρου και της αρχιτεκτονικής κληρονομιάς. Γενικά η αξιοποίηση λοιπόν κάθε ηλικιακής ομάδας, για να το συνοψίσουμε. Στην ουσία, αυτό που καταλήξαμε είναι ότι χρειάζεται μια θετική ανάδραση και μια βιώσιμη ισορροπία μεταξύ της ιδιωτικής πρωτοβουλίας και του εθελοντισμού και της γενικής πολιτικής, προκειμένου αυτά να λειτουργούν αρμονικά. Τι δείχνει ο εθελοντισμός? Τη φωνή του πολίτη. το δρόμο. Δείχνει το ανάποδο. Να τους ξυπνάει γιατί είναι η δουλειά τους. Λοιπόν, αυτό δεν υποκαθιστούμε. Η σύγχρονη χρήση ενός μνημείου απαιτεί και παρεμβάσεις στο ίδιο το μνημείο που είναι το αντικείμενο του Project Sincere, έτσι. Και πού θα ρωτήσεις πώς φτιάχνεται. Αυτό είναι ένα τεράστιο κενό. Υποανίκη. Αυτό. Εδώ όμως γνωριστήκαμε μεταξύ μας. Ο σύλλογος σας περιμένει, είναι hub για όλες αυτές τις ερωτήσεις. Στείλτε μας μηνύματα να σας κατευθύνουμε. Και τελείωσα αυτό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Για να πάμε εκεί ακριβώς, δηλαδή στις σφαίρες της επιρροής μας, είτε αυτές είναι οικογένεια, είτε αυτές είναι κοινότητα, εργασία, σύλλογοι, κοινωνία των πολιτών, τι μπορούμε να κάνουμε. Εδώ λοιπόν σε αυτό το γύρο, που νομίζω δεν είναι απαραίτητο να μετακινηθείτε, ας κρατηθούμε έτσι να κερδίσουμε χρόνο ακριβώς με τη σύμπτυξη που έχουμε κάνει. Εστιάζουμε στη δράση. Στη δράση. Τι κάνουμε, τι μετατρέπουμε σε πράξη. Θα ξεκινήσουμε από ένα τραπέζι, αλλά το αμέσως επόμενο χαρτάκι μπορεί να έρθει από άλλο τραπέζι όταν υπάρχει σύνδεση. Έτσι. Κάπως έτσι θα δημιουργήσουμε ένα χάρτη εδώ. Θα κάνουμε μια χαρτογράφηση των ιδεών βασισμένη στην ομαδοποίηση. Όταν για την καταγραφή δεν περιμένεις το Σύλλογο Αρχιτεκτονικής στο Υπουργείο Πολιτισμού ή τη Μαρία την Μπακαρή ή τον έναν να κάτσει να κάνει όλο αυτό. Αλλά λες το ζητούμενο, εγώ που ασχολούμαι με τα βοτσαλωτά, έχω στη σκέψη μου να κάνω ένα application και το έχουν κάνει για καταγραφή ψηφιακή και για τη βιομηχανική κληρονομιά. Η Βίδα είναι αρχικά βιομηχανική.
Είναι η αποτύπωση. Οποιοςδήποτε, δεν χρειάζεται να είναι ειδικός, και η Μονιουμέντα το έχει κάνει. Διάχυση πληροφορίας λοιπόν. Και εργασία και συμπράξεις και όλη τη γνώση. Δηλαδή είναι κάτι το οποίο θα επιφέρει και δουλειές. Και θα μπορεί να ενισχύσει και μια τοπική κοινότητα. Ναι, η δυναμική όλου του συνεταιρισμού να πλαισιώνει όλο το εύρος των δράσεων για την αρχιτεκτονική. Εμείς πάμε στη λέξη που μόλις είπατε, τις δράσεις, δηλαδή ενέργειες, για να βλέπουμε τα αποτελέσματα και την αξιοποίηση στην πολιτιστική κληρονομιά. Την απόφαση να κινητοποιήσει το κράτος. Πάνω στην εκπαίδευση των νεότερων και σε ευρύτερο φάσμα η οργάνωση της κοινωνίας των πολιτών για αυτές τις δράσεις. Μία αναδιαμόρφωση του οργάνου της Δημοτικής Αστυνομίας, το οποίο μπορεί, συστημική αναδιαμόρφωση του οργάνου της Δημοτικής Αστυνομίας, ότι ίσως κάπως μέσα από τις χαραμάδες της παρακμής, γιατί μιλάμε για συστήματα τα οποία βρίσκονται σε παρακμή και διάρρηξη, μπορεί να χωρέσουν διαδικασίες σαν αυτήν, οι οποίες είναι μεταμορφωτικές. Έχουν αυτή τη δύναμη να μεταμορφώνουν την ενέργεια πρώτα απ' όλα και μετά έχουν μια δύναμη ως προς το ήθος, ως προς το ύφος και το είδος που λίγο ταρακουνεί τα πράγματα και κάπως αυτή η σύψη αρχίζει και λίγο χάνει την υπόστασή της. Τώρα, αυτή εδώ είναι η συγκομιδή μας. Νομίζω ότι όλοι σας συνειδητοποιήσατε πόσο πλούσια είναι. Και νομίζω ότι είναι απλά ενδεικτικό των πλούσιων συζητήσεων που είχατε στα τραπέζια. Έτσι, υπάρχουν πολλά ακόμα τα οποία δεν αποτυπώθηκαν, αλλά αυτά αντιπροσωπεύουν. Νομίζω είναι αρκετά αντιπροσωπευτικά. Κινηθήκαμε από την εκπαίδευση, παύλα παιδεία, όχι μόνο την εκπαιδευτικά προγράμματα στα σχολεία, αλλά κοινωνική μάθηση. Είδαμε την συνεισφορά της τεχνολογίας, υπήρξαν ιδέες για την ίδρυση φορέων ή πλαισίων δουλειάς, όπως συνεταιρισμός, το hub. Είδαμε επίσης κλίμακες δράσεων, από πολύ μικρές μέχρι μεγάλες, με συνεργασίες φορέων, ιδιωτικού, κρατικού φορέα. Όλα αυτά καταλήγουν στο ότι μπορούμε να κάνουμε βήματα παραπέρα και ως ομάδα που είμαστε εδώ, ανθρώπων που μοιάζονται και ενεργούν, αλλά και ο καθένας σας ξεχωριστά στα πεδία της επιρροής. Και νομίζω, δεν ξέρω, αισθάνομαι ότι ήταν ένα καφέ που έτρεξε με το ίδιο μήκος κύματος. Όλοι σας ήσασταν στο ίδιο μήκος κύματος, αλλά νομίζω είναι κάτι το οποίο πρέπει οπωσδήποτε να το αξιοποιήσουμε. Είναι θησαυρός στο ανθρώπινο κοινωνικό. Οπότε σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Thank you very much for your hospitality. I thought you had gone. And No. Thank you very much for the hospitality. And hopefully to see you soon. Yes, I with the do. children. Yes, we do. Yes, we do. Very good. Have a nice time. Thank you very much. Χαρήκα, παραγνώρισα πάρα πολύ.